Τελικά κάνει ή δεν κάνει να έρχονται τα παιδιά σε επαφή με τα τεχνολογικά μέσα. Αυτό που γνωρίζουμε με σιγουριά είναι ότι τα παιδιά έως 2 ετών δεν θα πρέπει να εκτίθενται στα τεχνολογικά μέσα, καθώς η υπερβολική έκθεση γνωρίζουμε ότι συνδέεται με την υπερκινητικότητα, διαταραχές ύπνου και προβλήματα συμπεριφοράς. Καθώς όμως δεν μπορούμε να αποκλείσουμε τα μεγαλύτερα παιδιά από το να έρχονται σε επαφή με τα τεχνολογικά μέσα, θα πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη βάση στο χρόνο που παίρνουν τα παιδιά στο κινητό, το τάμπλετ ή την τηλεόραση, καθώς και στο περιεχόμενο που παρακολουθούν. Το περιεχόμενο θα πρέπει να είναι ποιοτικό και αντί να αφήσουμε τα παιδιά να παρακολουθούν ένα βίντεο τυχάρπαστο, καλό θα ήταν να δούμε με τα παιδιά μας παράδειγμα ένα ντοκιμαντέρ και συνέχεια να σχολιάσουμε ή να αφήσουμε τα παιδιά να παρατηρήσουν το τι χαρακτηριστικά έχουν τα ζώα. Σημαντικό είναι να δώσουμε στα παιδιά τροφή για σκέψη, να τα διευρύνουμε πνευματικά και όχι απλά να τα αφήνουμε να αποχαυνώνονται στην τηλεόραση ή με ένα κινητό, γιατί δυστυχώς